Θήμιος Καρακατσάνης. Δεν χρειάζεται συστάσεις. Δεν λέμε τίποτα παραπάνω. Δεν λέμε τίποτα. Λέμε μια καλημέρα μόνο. Καλημέρα, απλά θα κάνουμε και ένα παράπονο. Αργήσατε να έρθετε στο στούντιο λόγω του καιρού. Λόγω του καιρού. Δεν πειράζει. Χιονισμένος ο δρόμος, παγετός. Δεν πειράζει. Λόγω του παιδιού. Λόγω του παιδιού. Κοντά μας και ο Νίκος Ασλανίδης. Σήμερα είναι η μέρα της εκπομπής του Αληθινά Σενάρια. Θα μας πει. Είναι το τρίτο και τελευταίο μέρος του αφιερώματος. Στον εθελοντισμό. Στον εθελοντισμό, όπως είχαμε πει και την προηγούμενη φορά. Σήμερα λοιπόν θα δείξουμε και την φοβερή περίπτωση της μοναχής Γαβριλίας, η οποία είναι δυστυχώς σε πολύ λίγους γνωστή, αλλά έχει κάνει ένα φοβερό έργο η γυναίκα αυτή. Μιλάμε τώρα πριν από τον πόλεμο. Ξεκίνησε, πήγε μόνη της στην Μεγάλη Βρετανία, έγινε φυσιοθεραπεύτρια, πήγε στην Ινδία, στα Ιμαλάια, στην Αφρική, στην Αμερική. Πρόσφερε, δούλεψε κοντά σε λεπρούς, δεν έπαθε ποτέ. Μερικές φορές οι ζωές των ανθρώπων τις ζηλεύουμε γιατί είναι γεμάτες. Αυτά είναι τα αληθινά σενάρια. Αυτά ακριβώς. Είναι θα πούμε περισσότερα σε λίγο. Ο εθελοντισμός πάντα είναι και πόσες άλλες γυναίκες προσφέρουν οι ειδονείς στους δρόμους. Αυτά είναι. Δεν είναι εθελοντισμός αυτό. Παρακολουθείτε αληθινά σενάρια. Βέβαια. Έχουμε περάσει τον επαγγελματισμό. Του λέω ένα άλλο σενάριο. Μαρία, πρόσεξε, επειδή τον έχω δίπλα μου, ο αριστοφανικός Καρακατσάνης αρχίζει και ηλεκτρίζεται. Θέλει να μιλήσει, αλλά ξέρει ότι είναι πολύ νωρίς, είναι πρωί και δεν μπορεί να τα πει έτσι όπως τα θέλει. Όχι, να σου πω, εγώ πρωί και απόγευμα και ό,τι ώρα να είναι τα ίδια σκέφτομαι, τα ίδια πράγματα με. Αριστοφανικά θα τα εκφράσετε. Πολλές φορές γίνονται τέτοια αριστοφανικά σε αυτή τη χώρα. Βεβαίως. Η πραγματικότητα ξεπερνά τη φαντασία. Ναι, βέβαια. Δεν έχει δει. Εφάνταστο συγγραφέα. Ότι πάτε εξαιρετικά. Ναι, πάμε, δόξα τω Θεώ που λένε. Υπήρχε περίπτωση να μην πάτε καλά? Δεν υπήρχε περίπτωση. Ποτέ δεν ξέρεις. Σε περίοδο οικονομικής κρίσης όλα είναι ανοιχτά. Τα έργα είναι σαν την κυβέρνηση. Σου έρχεται και δεν ξέρεις τι θα είναι. Τι ανταπόκριση θα έχει. Σε μερικούς ανθρώπους κάποια πράγματα θεωρούνται αυτονόητα, βέβαια. Υπάρχουν οι εγγύησεις. Έτσι δεν είναι? Υπάρχουν οι εγγύησεις ποιότητας. Είστε εσείς, είναι η μόνιμη Αφροδίτη. Ξέρεις πόσες φορές μας έχουν εγγυηθεί. Και χάσατε τις εγγυήσεις? Δεν έχεις δει, αλλά... Με καθαρά χέρια αυτά, πώς θα λένε τώρα άλλα. Μόνο εκδρομή. Και εκδρομή δεν πάω μαζί. Να πω κάτι στον κύριο Υπουργό Πολιτισμού. Ότι δεν μπορεί κάποιος να πηγαίνει στο Εθνικό Θέατρο που το πληρώνει ο ελληνικός λαός και να κάνει ό,τι του κατεβαίνει. Πρέπει να υπάρχει μια εποπτεία. Αυτό μόνο στο Εθνικό Θέατρο συμβαίνει, κύριε Καρακατσάνη? Όχι, αλλά όπου πληρώνει κάποιος, ας κάνει το ραδιοτηλεοπτικό συμβούλιο, ας πούμε, καλή του ώρα οι απίθανοι αυτοί οι άνθρωποι, έβαλαν 20.000 ευρώ πρόστιμο στο Λάκη. Αν είναι δυνατόν. Δηλαδή, αν βάζεις στο Λάκη το Λαζόπουλο 20.000 ευρώ, τότε τι πρέπει να βάλεις όλα αυτές τις δίθεν εκπομπές που δεν έχει μείνει έτσι ούτε ένα τετραγωνικό. Πώς το χαρακτηρίζετε το τηλεοπτικό προϊόν γενικά? Το ελληνικό τηλεοπτικό προϊόν γενικά, είναι καλό? Ναι, καλό. Για να γίνουμε ηλίθιοι είναι πολύ καλό. Μάλιστα. Είναι απέραντα καλό. Για την αποβλάκωση. Πάντως, σε αυτό το ελληνικό τηλεοπτικό προϊόν ανήκει και η εκπομπή του Νίκου Ασλανίδη. Όχι αυτό για την αποβλάκωση. Δεν είπα ότι... Δεν εννοώ για την αποβλάκωση ακριβώς. Αλλά θέλω να πω ότι υπάρχουν και χρυσές εξαιρέσεις. Βέβαια είπα. Αλλιώς δεν θα υπήρχε ο κανόνας. Άρα λοιπόν είμαστε και εμείς συνυπεύθυνοι. Γιατί και εμείς το κοινό είμαστε, έτσι, το τηλεοπτικό κοινό. Όλοι είμαστε. Είμαστε συνυπεύθυνοι γιατί τους ενισχύουμε με τηλεθέαση, τους βλέπει. Αυτό ακριβώς. Έχουμε τη δύναμη στο χέρι μας, την έχουμε. Τηλεοπτική παιδεία. Μην ξεχνάτε ότι η ιδιωτική τηλεόραση μόλις ενηλικιώθηκε. Δηλαδή οι Έλληνες τώρα αρχίζουν σιγά σιγά και αποκτούν τηλεοπτική παιδεία. Δυστυχώς έχουν μπει στην παγίδα ότι ό,τι χαζό και εντυπωσιακό πουλάει και όλοι είναι σε αυτή την λογική. Ένα τόσο σπουδαίο μέσο. Χρησιμοποιείται με αυτόν τον τρόπο. Στεναχωριέσαι όταν υποφέρει. Και υποφέρει, μην νομίζετε όλες αυτές οι εκπομπές, μην νομίζετε ότι έχουν ακροαματικότητα, τα νούμερα που ακούς. Άμα καταλάβεις πόσοι είναι με τα νούμερα, κύριε Καρακατσάνη, είναι να γελάς. Το θέμα όμως της συνυπευθυνότητας δεν είναι πολύ σημαντικό πράγμα? Βεβαίως. Γι' αυτό
Τη δύναμη την έχει το κοινό στο χέρι του, με το τηλεκοντρόλ, στο πορτοφόλι του, πληρώνοντας το αντίτιμο της θεατρικής παράστασης ή της κινηματογραφικής που πάει να δει. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να τα ρίχνουμε όλα μόνο στο μέσον. Όχι. Το μέσον εννοώ το τηλεοπτικό, το ραδιοφωνικό ή οτιδήποτε. Φταίμε κι εμείς. Μα δεν τα ρίχνουμε στο μέσον. Τα ρίχνουμε σε όσα ασχολούνται από το μέσον και κάτω. Γιατί πότε πια θα ξυπνήσουν οι άνθρωποι. Εγώ κάνω το θάνατο του Εμποράκου με αυτό το σπουδαίο θίασο. Τον είχα κάνει και πριν 23 χρόνια. Ακριβώς. Θα έλεγα, αυτό θα ρωτούσα. Τον επαναφέρατε λόγω συγκυρίας οικονομικής και κρίσης. Τότε δεν μπορούσα να το φέρω. Πάντα φέρνω τις δουλειές μου στη Θεσσαλονίκη. Τότε δεν μπορούσα να το φέρω. Γιατί πέθανε ο πατέρας μου. Και ενώ πήγαινε καταπληκτικά, αισθανόμουν ότι παίζω τη ζωή του πατέρα μου. Μάλιστα. Μα και ο ίδιος ο Μίλερ από τον πατέρα του νομίζω είχε επηρεαστεί, έτσι δεν είναι? Ήταν έμπορος ο οποίος είχε χρεοκοπήσει. Ο Μίλερ γράφει τι γίνεται μέσα στον εγκέφαλο του ήρωα. Δεν μ' αρέσει να πενεύω, αλλά η Ερτρία έχει ήθος, έχει πρόγραμμα, έτσι, δεν είναι τυχαίο. Δεν είναι τυχαίο που εγώ βλέπω, και όχι εγώ μόνο, πολλοί Αθηναίοι βλέπουμε. Μη σας πω περισσότερο από τους Θεσσαλονικείς. Περισσότερο νομίζω. Αυτό είναι το παραπονό. Δηλαδή ο τρόπος με τον οποίο παρουσιάζει ο Μίλερ τη ζωή μας. Είναι κοινική η ζωή μας, ο Μίλερ δεν φταίει. Είναι η ζωή μας λοιπόν κοινική. Είναι η ζωή μας. Ναι, σχολιάζει το αμερικάνικο όνειρο. Αυτό που μας έχει φέρει σε αυτή την κατάσταση τώρα που έχουμε έρθει. Καλά, εδώ που τα λέμε τώρα έχουμε ένα αμερικάνικο όνειρο εντελώς. Και ίσως αυτό που λέει στο τέλος η γυναίκα μου στο έργο, η κυρία Αφροδίτη Γρηγοριάδου, λέει ότι γιατί αυτός προκειμένου να πάρει την ασφάλεια ζωής, κάνει αυτό που δεν πρέπει να κάνει ο άνθρωπος, γιατί δεν είναι δική του η ζωή. Τέλος πάντων. Μιλάμε... Αυτοκτονία. Το κόλπο όνειρο, αμερικάνικο όνειρο, είναι τρόπος ζωής, είναι τρόπος οικονομικοπολιτικής πραγματικότητας. Το γεμάτο πορτοφόλι, για να τα έτσι να τα λέμε. Το γεμάτο πορτοφόλι είναι το όνειρο. Το όνειρο αυτό, το οποίο βέβαια ξεπετάγεται ένας. Στο έργο αυτός που ξεπετάγεται, που τον παίζει ο Κακαβάς πολύ ωραίο, είναι ένας πεθαμένος. Ο πετυχημένος αδερφός μου στο έργο είναι πεθαμένος. Και δεν είναι τυχαία, δεν το βάζει πεθαμένο. Ο οποίος είναι πετυχημένος με αδαμαντορυχία. Ιδιαίτερο συμβολισμός. Ναι. Που έλεγα προηγουμένως, αλλά με πήγατε αλλού, ότι δίνει τη ζωή του για να εισπράξει η οικογένειά του την ασφάλεια ζωής και να ξεχρεώσουν το σπίτι. Εκεί οδηγούμαστε και τώρα, στη σημερινή εποχή. Τώρα δεν ξέρω αν υπάρχει, γιατί πέφτουν και οι ασφάλειες, βλέπεις. Ποιες, οι ηλεκτρικές ή οι άλλες? ασπείς και τα λοιπά. Και δεν ξέρεις δηλαδή. Δηλαδή δεν είσαι σίγουρος ούτε και με μια ασφάλεια. Η ουσία του ανθρώπου δηλαδή μπορεί να πάει χαράμι που λέμε. Ναι, άμα κάνεις κανένα τέτοιο... Δεν είναι σίγουρο. Ναι, που θα βρεις ασφάλεια. Το απονονοημένο διάλειμμα έτσι. Όλοι δεν πασχίζουν να πετύχουν τα παιδιά τους. Τους ενδιαφέρει αν μορφωθούν, αν έχουν ανθρώπινη συμπεριφορά, αν... Τίποτα. Πώς θα βγάλουν περισσότερα χρήματα και πώς θα αποκτήσουν περισσότερη δόξα. Τα κλασικά. Είναι τα αληθινά σενάρια που λέω εγώ. Μην νομίζω ότι παίζουμε τίποτα διαφορετικό. Από ό,τι κατάλαβα, κανένας δεν θέλει να χορτάσει ούτε από παιδεία, ούτε από πολιτισμό, ούτε από ποιότητα ζωής άλλου είδους, αλλά από γεμάτο πορτοφόλι. Ένας μεγάλος άντρας είπε ότι η πολιτιστική παρουσία
είναι η μόνη απόδειξη πολιτικής παρουσίας. Βρέστε μου μέσα στη Βουλή, μπείτε και κοιτάξτε ποιος έχει πολιτιστική παρουσία. Είναι ελάχιστη. Θα κλείσουμε με αυτό το μήνυμα του Θήμιου Καρακατσάνη, του αριστοφανικού, εγώ έτσι τον χαρακτηρίζω. Ναι. Κλείνουμε. Να σας ευχαριστήσουμε θερμότατα. Και εγώ από αριστοφανικός είμαι, αριστερός είμαι, από όλα. Ωραία. Νίκο, μου ευχαριστώ. Άλλοι με λένε Άριστο. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία, λοιπόν. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Να είστε καλά. Κύριε Καρακατσάνη, θα έρθουμε να σας θαυμάσουμε. Να σας δούμε. Σας περιμένω.